και καπνό. Περίμενε. Έλα. Όπως είναι αυτό, Ναι, ναι. Είναι δύσκολο, μην νομίζεις. Είναι δύσκολο να κάνεις διακοπές. Είμαστε στη Σέρφο. Έχει αέρα. Δεν καταλαβαίνουμε και τίποτα. Βάλε και ημερομηνία. Όπως μόνο είναι 19 Αυγούστου. Ναι, λογικά. 19 Αυγούστου θα κάτσω εδώ μέχρι 40 Οκτωβρίου σίγουρα. Χάλια εδώ μέρος να πέσει όπως βλέπετε. Έχει καεί όλα τα νησί. Χάλια μαύρα. Άσπρο σπιτάκια με μπλε παράθυρο. Είμαστε εδώ μέσα στην κούραση. Ξυπνάμε ό,τι θέλουμε. Πάμε για φαγητό ό,τι θέλουμε. Τρώμε ό,τι θέλουμε. Κοιτάμε στην πισίνα, πάμε για μπάνια σε κάτι χάλια παραλίες. Τρώμε και έτσι. Τι να πεις τώρα. Τι να, θα περάσουν οι μέρες να φύγουμε, να πάμε επιτέλους στην Αθήνα να δουλέψουμε. Ναι, εντάξει. Υπομονή κάνε, Αντώνη. Λίγο υπομονή ρε φίλε. Θα περάσει, Θα πάμε, Κούντο καφέ, Αγίου Βασιλείου 9, Εσόγειο, καφετέρια, μπαρ, πισίνες, μαλακίες, τα ίδια και τα ίδια. Εντάξει, θα πούμε καφεδάκι, μπυρίτσες, περάσει λίγος καιρός, θα πάει Σεπτέμβρης, θα κάνουμε διακοπές, θα γυρίσουμε ένα δεκαήμερο να δουλέψουμε, πάλι 10 μέρες διακοπές και τι να τώρα ζωή είναι αυτή που κάνουμε. Κοίτα από εκεί τώρα ένα κολαράκι. και πάμε συνέχεια. Πάψε για διαφημίσεις. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους θαμώνες του Εκούντο Καφέ που με βοηθάνε και βρίσκομαι εδώ αυτή τη στιγμή. Στις χάλια διακοπές στη Μισέλη. Δεν πάω να το περιγράψω. Ευχαριστώ παιδιά, να είστε καλά. Τέλος.